Λοιπόν, ο Νίκος Πέπας, παραολυμπιονίκης και αντιδήμαρχος στο Δήμο Διονύσου, έχει το λόγο. Ευχαριστώ πολύ. Και εκείνος φίλος μου. Κύριε Γραμματέα, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία σας. Με τιμά ιδιαίτερα η πρόσκληση στο συνέδριο που διοργανώνεται και που ελπίζω το τελικό του αποτέλεσμα να είναι η ευαισθητοποίηση των αρμοδίων και του κοινού στα θέματα που αντιμετωπίζει μεγάλη μερίδα των συνανθρώπων μας. Είναι αλήθεια ότι ένα σύγχρονο αστικό φιλελεύθερο κράτος οφείλει να διασφαλίζει ίσες ευκαιρίες και ίσες αφετηρίες για όλους τους πολίτες του και με τις πολιτικές του θα πρέπει να τους παρέχει τις δυνατότητες να ξεπερνούν το όποιο μειονέκτημά τους. Αντιλαμβάνεστε όλοι πόσο κρίσιμο είναι αυτό σε μια κοινωνία όπως η ελληνική. Από μικρός έμαθα με τη βοήθεια κυρίως της οικογένειας μου να αντιμετωπίζω τη ζωή όχι ως άνθρωπος με πρόβλημα, αλλά ως μια προσωπικότητα με κάποια ιδιαιτερότητα. Την ιδιαιτερότητά μου την αντιλαμβάνομαι όταν κοιτώ γύρω μου, όχι όταν συμβιώνω με τον εαυτό μου, διότι έτσι γεννήθηκα. Την ιδιαιτερότητά μου την κατάλαβα στα βλέμματα των συνανθρώπων μου, όχι όμως γιατί εγώ έχω κάποιο πρόβλημα με τον Νίκο Πέπα. Η προσωπική μου διαδρομή μου επιτρέπει να πω όμως ότι ό,τι έχω κερδίσει στη ζωή μου, το έχω κερδίσει με το σπαθί μου. Αυτό ακριβώς πρέπει να αποτελεί δυνατότητα για όλους τους ανθρώπους και βέβαια και για τα άτομα με αναπηρίες. Έμαθα να αγωνίζομαι διπλά βέβαια και να προχωρώ στη ζωή μου. Όχι με τη συμπάθεια του κινητικού μου προβλήματος, αλλά με βάση τις εγκεφαλικές μου ικανότητες και τις ψυχικές μου δυνάμεις. Δεν θα περιαυτολογήσω, επιτρέψτε μου όμως για την ανάγκη της ομιλίας μου και για τα παρακάτω που θα αναφερθώ, να μπω σε 2-3 προσωπικές εμπειρίες. Κατάφερα να εκπροσωπήσω την πατρίδα μας στο αγώνισμα της Ξηφασκίας και να φέρω διεθνείς διακρίσεις. Όχι γιατί αγωνίστηκα σε αμαξίδιο, αλλά γιατί ήθελα να νικήσω για τα χρώματα της Ελλάδας. Εκλέγομαι στην τοπική αυτοδιοίκηση τα τελευταία 8 χρόνια και καταλαμβάνω θέσεις όπως αντινομάρχη και αντιδημάρχου. Όχι γιατί υπάρχει συμπόνια στο πρόσωπό μου, αλλά γιατί οι συμπολίτες μου με εμπιστεύονται να τους εκπροσωπήσω και μάλιστα μου αναθέτουν τη διαχείριση των οικονομικών, καθώς σε αυτό το τομέα είναι και οι σπουδές μου. Δημιουργώντας δε και οικονομικά πλεονάσματα, αποδεικνύεται πως αυτή η ανάθεση γίνεται με επιτυχία. Διατηρώ προσωπική επιχείρηση στο χώρο της εστίασης και βιοπορίζομαι από αυτή, αντιμετωπίζοντας την εφορία, τα ασφαλιστικά ταμεία και όλα τα προβλήματα ενός ελεύθερου επαγγελματία μέσα στην κρίση, όχι ως άτομο με αναπηρία, αλλά ως ο Νίκος Πέπας με αριθμό φορολογικού μητρώου και αστυνομική ταυτότητα. Και αυτό είναι το μήνυμά μου. Ανέφερα τα παραπάνω για να σας δηλώσω πως το κινητικό μου θέμα δεν με καθήλωσε, αντίθετα με πείσμωσε και σε κάποιους τομείς με απογείωσε. Όμως, φίλες και φίλοι, οι συγκαιρίες για την υγιή ενσωμάτωση των ΑΜΕΑ στην ευρύτερη κοινωνία είναι πολλές και κυρίως οικονομικές. Οικονομικές γιατί ένα άτομο με αναπηρία πρέπει να ανταπεξέλθει στα επιπλέον έξοδα που δημιουργούνται ανάλογα με το βαθμό της αναπηρίας του. Οικονομικές επίσης συγκυρίες γιατί οι κρατικές υποδομές συμπεριλαμβανόμενες και της παιδείας για προσβασιμότητα σε υπηρεσίες και ευκαιρίες στην Ελλάδα βρίσκονται σε κάποιες περιπτώσεις ακόμη στο μεσαίωνα. Η οικονομική κρίση ξεγύμνωσε την ανεπάρκεια του κοινωνικού κράτους απέναντι σε αυτονόητες παροχές για μια αξιοπρεπή διαβίωση, πόσο μάλλον για τα ΑΜΕΑ που είχαν ήδη επιβαρημένη καθημερινότητα. Η κακή λειτουργία του κράτους μας, οι κακές πρακτικές με τις βιομηχανίες ψεύτικων αναπηρικών συντάξεων και οι κακώς νοούμενες επιδοματικές πολιτικές δεν έχουν μόνο αρνητικό δημοσιονομικό αποτέλεσμα, όπως φάνηκε προϊούσης της οικονομικής κρίσης, αλλά και ταυτόχρονα σε συμβολικό επίπεδο στιγματίζουν για δεύτερη φορά τα άτομα με αναπηρίες, που πραγματικά έχουν ανάγκη και υποβάλλονται σε μια διαρκή βάσανο να αποδεικνύουν ότι είναι ανάπηροι. Η οικονομική κρίση κατέστησε ΑΜΕΑ συμπολίτες μας που ορίζονταν μέχρι χτες ευπαθείς κοινωνικές ομάδες. Ένας διαδυτικός που χάνει το πόδι του λόγω πλημελούς υγειονομικής υποστήριξης καθίσταται πέρα της ήδη υπάρχουσας βαριάς ασθένειάς του και άνθρωπος με κινητικό πρόβλημα. Ένα εγκεφαλικό προκαλεί ημιπληγία ή παραπληγία σε έναν άνθρωπο που λόγω ανέχειας βρίσκεται μακριά από τις άμεσες ιατρικές υπηρεσίες.
κακώς συντηρημένες υποδομές, είτε του δημοσίου είτε του ιδιωτικού τομέα, μπορούν να επιφέρουν ατυχήματα εργατικά, τροχαία και άλλα που ίσως δυστυχώς να καταλήγουν σε κάποια μορφής αναπηρία. Ειδικά στα τροχαία, η χώρα μας, όπως όλοι γνωρίζουμε, κατέχει τα παγκόσμια πρωτεία σε υπερπαραγωγή κινητικά αναπήρων. Καθημερινά λοιπόν για τους παραπάνω λόγους συντελείται μια οικογενειακή τραγωδία. Φίλες και φίλοι, το θέμα του συνεδρίου είναι αμαία και μέσα μαζικής ενημέρωσης. Τα παραπάνω τα ανέφερα και για να τεκμηριώσω τα επόμενα. Επιθυμώ να επισημάνω τα σημεία εκείνα που άπτονται του συνεδρίου και που πιστεύω πως με το πέρας του θα θύσουν εν τέλει ένα δημιουργικό προβληματισμό. Ποια είναι λοιπόν η συμβολή των μέσων μαζικής ενημέρωσης και του κόσμου του θεάματος στην οικειοποίηση ή την αποξένωση των ατόμων με αναπηρία από την κοινή γνώμη? Τεράστια. Ποτέ δεν είδαμε ένα άτομο με αναπηρία να είναι ο παρουσιαστής ενός τηλεοπτικού προγράμματος. Τα ΑΜΕΑ είναι πάντοτε παρουσιαζόμενα και ποτέ παρουσιαστές. Έχουν πάντα το ρόλο του θεατή αποδέκτη και υποσυνείδητα περιορίζονται σε αυτό το ρόλο. Ομοίως, τα τηλεοπτικά μέσα προβάλλουν τη λογική της σχέσης των τέλειων λαμπερών προσώπων ως το σύνηθες και εν τέλει το κοινώς αποδεκτό. Πότε αλήθεια προβάλλεται η σχέση ενός ατόμου με αναπηρία με ένα αρτιμελές λαμπερό πρόσωπο των μίντια που βλέπουμε καθημερινά? Πόσες φορές βλέπουμε στην καθημερινότητά μας ένα άτομο με εμφανή αναπηρία να έχει σύντροφο ένα αρτιμελές άτομο? Και αλήθεια, πόσες φορές αυτό προβάλλεται ως φυσιολογικό και όχι ως κάτι το εξαιρετικό και εν τέλει εξωτικό, δηλαδή ξένο. Ας σκεφτούμε κινηματογραφικές ταινίες, όπως τον Αλ Πατσίνο στο Άρωμα γυναίκας ή τον Ντάστιν Χόφμαν στο Ρέινμαν. Είναι συχνό φαινόμενο και πρακτική σε τηλεοπτικές σειρές, στον κινηματογράφο ή στα πλάνα μιας εκπομπής να τοποθετείται και να χρησιμοποιείται εν τέλει ένα άτομο με αναπηρία για να προβληθεί η κοινωνική ευαισθησία των πρωταγωνιστών και των παραγωγών ή να δοθεί έμφαση σε τέτοια συναισθήματα. Η κοινωνία κατασκευάζει τρόπον τεινά ένα πρότυπο με το οποίο εξηλαιώνεται προς τα αδύναμα μέλη της. Σε σχέση με όλα τα παραπάνω, σκεφτείτε τώρα την έξυπνη διαφήμιση μιας γνωστής αμερικάνικης μπύρας, όπου 5 άτομα σε αναπηρικό καροτσάκι παίζουν μπάσκετ και στο τέλος οι 4 σηκώνονται από τα καροτσάκια τους. Ένα διαφημιστικό παράδειγμα κοινωνικής ενσωμάτωσης. Όλοι μαζί οι 4 αρτιμελείς και ο 5ος με το καροτσάκι του πάνε για μπύρα αφού έπαιξαν μπάσκετ επί ίσης ώρης. Αθλητισμός, φιλία, παρέα, ισότητα, μπύρα για όλους. Ας σκεφτούμε λοιπόν την επόμενη φορά κι εμείς να πάμε για μπύρα με έναν άνθρωπο σε ένα καροτσάκι. Και ας βρούμε όμως το κατάλληλο μέρος, προσβάσιμο θέλω να πω, γι' αυτό. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος για να αλλάξουμε προς το καλύτερο τον κόσμο μας παρά μια απλή καθημερινή πράξη. Είναι προφανές ότι ο διυποκειμενικός χαρακτήρας της δημόσιας εικόνας, ειδικά για τα άτομα με αναπηρίες, συχνά διαστρέφεται και χρησιμοποιείται ώστε να προωθήσει δευτερογενή συναισθήματα και σκέψεις. Λόγω της δύναμης του εκάστοτε μέσου, της εικόνας, αλλά και της ίδιας της εξουσιαστικής δομής που αντικατοπτρίζει, καταλήγει να αναπαράγεται μια δημόσια εικόνα που δεν έχει σε τίποτα να κάνει με το ποιος είναι ο κάθε άνθρωπος, η πορεία του και η ζωή του. Το άτομο με αναπηρίες γίνεται ένα απλό υποκείμενο, ο άνθρωπος ελέφαντας. Αυτή τη δημόσια εικόνα οφείλουμε να αλλάξουμε, αυτόν τον τρόπο προβολής στον ΑΜΕΑ πρέπει να αντιστρέψουμε. Κάθε άνθρωπος είναι πρωτίστως αυτό, άνθρωπος. Και αυτό επιτυγχάνεται μόνο μέσω της κοινωνικής ενσωμάτωσης σε κάθε πεδίο της ζωής μας. Το αποτέλεσμα των όσων ανέφερα είναι πως ο μηντιακός αποκλεισμός των ΑΜΕΑ τους κατατάσσει σε μια απομόνωση που τους καθιστά πρώτον ως αντικείμενα δημόσιας παρατήρησης που ξενίζουν όταν βρίσκονται ανάμεσα στον κόσμο και δεύτερον ως ξεχασμένες οντότητες μακριά από πολιτικές και δράσεις που αφορούν την ανάπτυξη μιας υγιούς κοινωνίας. Ως συνέπεια αυτών μπορούμε κάλλιστα να αντιληφθούμε όχι μόνο την ολοκλήρωση ενός κοινωνικού αποκλεισμού αλλά και ενός οικογενειακού, εννοώντας πως δύσκολα τα άτομα με αναπηρίες θα αναπτύξουν συναισθηματική σχέση με άτομα αρτιμελή που θα καταλήξει και σε οικογενειακό πυρήνα. Καταλαβαίνουμε λοιπόν πως τα πρότυπα που δημιουργούνται από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης είναι πολύ ισχυρά και ειδικά σε περιόδους κρίσης επιδεινώνουν και αναδεικνύουν το σαθρό δίχτυ προστασίας
και αλληλεγγύης των ευπαθών κοινωνικών ομάδων και πρωτίστως των ΑΜΕΑ. Ακόμη, ο κοινωνικός αποκλεισμός μπορεί να παρατηρηθεί και σε θέσεις ευθύνης του δημοσίου τομέα, όπου οι ΑΜΕΑ καταλαμβάνουν θέσεις συγγενείς μόνο με τις αναπηρίες τους και όχι ανάλογες με τα πραγματικά τους επιστημονικά ή και επαγγελματικά προσόντα. Αυτές οι επισημάνσεις αποδεικνύουν ακριβώς ότι όσο τα άτομα με αναπηρίες παραμένουν στον κλειστό κύκλο των ομοίων τους, τείνουν να ιδρυματοποιούνται και να δημιουργείται μια κατάσταση γκετοποίησης. Αντίθετα, αυτό που πρέπει να επιδιώκουμε είναι η αποϊδρυματοποίησή τους και η κοινωνική ενσωμάτωση των ΑΜΕΑ ως ισότιμων και εισάξιων μελών της κοινωνίας. Εύγολο το παράδειγμα της κυρίας Ιακωδίδου και προς τη σωστή κατεύθυνση για το σχολείο που αναφέρατε. Και αυτό μπορεί να επιτευχθεί μόνο μέσω του συγχρονισμού σε όλα τα επίπεδα της κοινωνικής ζωής, στον αθλητισμό, στον επαγγελματικό χώρο, στις διαπροσωπικές σχέσεις. Πόσο εύκολο είναι όμως αυτό όταν οι υφιστάμενες πολιτικές εξαντλούνται στον ιδρυματικό, εκπαιδευτικό στην καλύτερη περίπτωση εγκλισμό και στην αναπαραγωγή του στερεότυπου των ΑΜΕΑ ως μιας ειδικής κατηγορίας ανθρώπων. Να δούμε όμως και μια θετική νότα. Πρέπει να παραδεχθούμε πως οι τεχνολογικές εξελίξεις των τελευταίων 2 δεκαετιών μέσω των υπολογιστών και του διαδικτύου έχουν δώσει σημαντικές δυνατότητες στα άτομα με αναπηρίες να βγουν έξω, έστω και στον κόσμο της κοινωνικής πραγματικότητας του διαδικτύου. Το διαδίκτυο έχει καταστεί πλέον ίσως η μόνη δημόσια σφαίρα για τα ΑΜΕΑ που έχουν την ευκαιρία, τη δυνατότητα να συμμετάσχουν χωρίς ουσιαστικούς περιορισμούς, πράγμα ιδιαίτερα σημαντικό για μια κοινωνία και μια χώρα σαν τη δική μας. Ελπίζω να σας προβλημάτισα. Περισσότερο όμως ελπίζω οι εκπρόσωποι των media να ακούσουν αυτές τις κουβέντες και να σκεφτούν το βαθμό ευθύνης τους απέναντι σε μια κοινωνική, ηθική και οικονομική κατάρρευση που θα ξεπεραστεί μόνο με το μόνιασμα και όχι με το ρατσισμό και το διαχωρισμό βάσει εξωτερικών χαρακτηριστικών ή παθήσεων. Ελπίζω ακόμη τα λόγια μου να τα ακούσουν και οι εκπρόσωποι της κεντρικής εξουσίας που μας εγκατέλειψαν νωρίς σήμερα και να μάθουν να αντιμετωπίζουν τα ΑΜΕΑ όχι ψηφοθυρικά, αλλά ως μια μάχημη κοινωνική ομάδα, ικανή να είναι παραγωγική και υποστηρικτική στην έξοδο από την κρίση. Φίλες και φίλοι, καταλαβαίνουμε όλοι πως η προστασία για την αξιοπρεπή διαβίωση των πάντων και κυρίως εκείνων που η γήινη μοίρα δεν τους έδωσε όλες τις ευκαιρίες, είναι αυτό που εγώ ονομάζω δείκτης κοινωνικού πλεονάσματος. Και σήμερα αυτός ο δείκτης είναι πολύ χαμηλός και γι' αυτόν πρέπει όλοι να αγωνιστούμε. Είναι ο μοναδικός δείκτης που θα αποδείξει πως μια χώρα έχει παιδεία και πολιτισμό. Είναι ο δείκτης συνοχής σε μια κοινωνία που δοκιμάζεται. Η κοινωνική συνοχή είναι η ασπίδα που στρωμάζει όσους εντός και εκτός συνόρων επιδουλεύονται την πατρίδα μας και βλέπουν την Ελλάδα ανήμπορη και λία για λαιλασία. Να το θυμάστε, κοινωνικό πλεόνασμα. Σας ευχαριστώ πολύ.